το ξέρεις Φικούλης. Ο νυχτοπετών. Ό,τι βουνό έβλεπες και δεν το βλέπεις πια, εγώ το χτίσα. Όλο το μαύρο χρήμα το έχω κάνει εγώ, πισίνα και μάρμαρο Διονύσου. Γι' αυτό με λένε νυχτοπετών. Μέχρι να ξημερώσει το έχω στήσει το τετραόροφο. Και κάθε βράδυ μπουρζούκια, γιατί οι αδερφές σου είναι μικρά. Ότι φάμε, ότι πιούμε και ότι χτίσει ο κόλος μας. Εσύ μικρή πως θα δακώ. Δρακό. Μαύρα, έτσι. Άσπρα. Άσπρα τα περιστέρια μου, ρε. Μαύρο το χρήμα. Να το βρέπει η νύχτα και να το σέβεται. Πού ζεις τα γόρι μου, ο πολεοδόμος τα αρπά. Όλοι τα αρπά. Μόνο αυτός ο Γκούγκλας δεν τα αρπά. Γκούγκλε, γυναίκα είναι. Δεν το ξέρω. Θα δουλεύει κανένας Έλληνας μέσα. Θα τον βρω. Θα του τα δώσω, θα του πω στρίξω το δορυφόρο από εκεί να χτίσω από εδώ. Έτσι. Δεν μου λες την τραγουδάρα, το μαχρί μου το κοτσάνι. Ψάχνει βάσο για να γιάνει, τι ξέρεις. Το ξέρεις. Το άλλο το ξέρεις που λέει, πώς το λένε, θα βουτήξω, όχι, στο βαθύ σου το πηγάδι, θα βουτήξω ένα βραδάκι. Και αν πεινάσεις στο καβάκι, σκύψε, έχω σαλαμάκι.